Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, έχουμε τρομακτικά δεδομένα να δούμε πάνω στο BTC, στο Ethereum και γενικότερα το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην αγορά. Πριν πάμε όμως να δούμε όλη την ανάλυση που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, που είναι πάρα πολύ κρίσιμο σημείο αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε, θα ήθελα να πω ότι δεν είμαι χρηματοοικονομικός σύμβουλος, δεν είμαι επενδυτικός σύμβουλος, δεν είμαι λογιστής, δεν είμαι τίποτα από όλα αυτά. Ό,τι λέω είναι καθαρά προσωπικές μου απόψεις και σε καμία περίπτωση δεν αποτελούν χρηματοοικονομικές συμβουλές. Πρέπει να το καταλάβουμε ότι κανένας σοβαρός άνθρωπος δεν μπορεί να πάρει αυτά που λέω στα σοβαρά, γιατί απλά είμαι ένας τύπος που ανοίγει την κάμερα, έχω ένα ωραίο background. Εγώ δεν υπνοβατώ 3 ώρα το βράδυ όπως μου πάνε κάποιοι φίλοι σε ένα άλλο market update που είχαμε κάνει. Αλλά ό,τι λέω είναι απλά καθαρά δικές μου απόψεις, βλακίες στην ουσία είναι. Οπότε ο καθένας πρέπει να κάνει τη δική του έρευνα πριν επενδύσει σε κρυπτονομίσματα, γιατί τα κρυπτονομίσματα περιέχουν πάρα πολύ υψηλό κίνδυνο. Πάμε γρήγορα στα chart, γιατί έχουμε, όπως είπαμε, τρομακτικά δεδομένα. Λοιπόν, ξεκινάμε γρήγορα με το BTC, το Bitcoin. Αυτή τη στιγμή είδαμε ότι εχθές, ενώ είχαμε κάποια κόκκινα κεριά, δηλαδή εχθές ημέρα ήταν λίγο περίεργη και άγχωσε πάρα πολλούς. Ωστόσο, βλέπουμε άλλη μια φορά ότι το BTC πήγε και μάζεψε από το Fibonacci που έχουμε κάνει ένα structure εδώ και κάποιες ημέρες. Βλέπουμε μία φορά, 2 φορές, 3 φορές γιατί το ακούμπησε και αυτή τη στιγμή πάει να κινηθεί προς τα πάνω. Όσο κινούμαστε ανάμεσα στις 106.000 και στις 110.000 σε αυτό το zone, δημιουργούμε ένα sideways volatility. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα sideways και με ένα αναποφάσιστο BTC που θέλει να δει αν θα βρει δυναμική να πάει προς τα πάνω, να το σπάσει αυτό και να δει ανώτερες τιμές, ή ένα σενάριο που δεν θα μας αρέσει καθόλου είναι να σπάσει κάτω από τις 106.000 και να πάει να δει χαμηλότερα. Αλλά ας τα πιάσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Είδαμε σήμερα το πρωί, αυτή τη στιγμή κινούμαστε όπως είδαμε σε αυτό το σημείο. Πάνω από τις 110.000 το bitcoin μπορεί να κινηθεί bullish και αν καταφέρουμε, δηλαδή δει δυναμική να κάνει κάτι τέτοιο όπως είμαστε τώρα, έκανε αυτό, εκεί υπάρχει μια αντίσταση, να κάνει ένα τέτοιο εδώ και να το σπάσει και να μπούμε σε αυτό το zone. Αν ξεπεράσουμε τις 110.000 αυτή τη στιγμή που είμαστε, θα δούμε ένα νέο all time high μέχρι να κινείται και το bitcoin μέχρι τις 114.000. Ωστόσο, εάν δεν τα καταφέρουμε και δούμε, είμαστε εδώ πάλι, ωραία, πες ότι είμαστε κάπως έτσι, ερχόμαστε κάπου εδώ πάνω, ας το πιάσουμε από εδώ, να είναι λίγο πιο ξεκάθαρο, εδώ, δούμε κάτι τέτοιο και μετά έρθουμε κάτω από τις 106.000, παιδιά, τα δεδομένα είναι χάλια. Κάτω από τις 106.000 μπορούμε να πάμε να δούμε γρήγορα τις 100 και αυτό θα είναι πάρα πολύ άσχημο, ειδικά για τα altcoins. Τώρα όμως, όλα αυτά είναι εικασίες, απλά κρατάμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι πάνω από τις 110.000 bullish και μπορούμε να δούμε μέχρι τις 114 πολύ γρήγορα και να ενεργοποιηθούν και ευκαιρίες για longs εδώ πάνω. Κάτω από τις 105.000 θα δούμε ίσως πάρα πολύ γρήγορα τις 100 και ενεργοποιείται μια ευκαιρία για short. Τώρα, το Ethereum όμως, είδαμε το πρωί να έχουμε ξυπνήσει. Εγώ προσωπικά 7 ώρα που ξύπνησα είχα δει το BTC να βρίσκεται κάπου εδώ πάνω. Πολύ θετικό ότι είχε καταφέρει να ξεπεράσει τις 2.736 δολάρια. Αυτή τη στιγμή όμως το έχει κάνει, έχει ξανασπαθήσει 1, 2, 3 φορές και βρίσκεται κάτω από αυτήν την αντίσταση. Όσο βρισκόμαστε κάτω από αυτήν την αντίσταση δεν είναι θετικό. Ωστόσο όμως, αν το BTC δείξει δυναμική και με το BTC αυτή τη στιγμή που είχαμε μια διόρθωση, τώρα έχουμε μια διόρθωση προς τα πάνω, ένα reversal πάει κάπως προς τα πάνω, αλλά εδώ στην τελική μπορεί να δημιουργηθεί ξανά μια πτώση, δηλαδή ένα lower high, ένα lower low και να πάει πιο χαμηλά. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό anyway στο BTC Dominance όσο κρατάμε κάτω από το 64%. Όσο είμαστε κάτω από το 64%, άντε μπορεί να δούμε μια δυναμική στο BTC και να έρθει μέχρι και εδώ πέρα. Αν όμως αυτό δεν καταφέρει να το σπάσει και το απορρίψει, πλέον πάμε για πολύ πιο καθοδικό και επίσημο bearish move πάνω στο BTC Dominance, που αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ τα altcoins να κινηθούν ανωδικά. Οπότε, πάμε να συνοψίσουμε και στο Ethereum. Πάνω από τις 2.736 το Ethereum είναι ανωδικό με μια ακόμα πολύ μεγάλη κρίσιμη αντίσταση στα 2.921 που, να το βάλουμε και στο daily, ίσως να βοηθήσει το daily, που αν δούμε εδώ πέρα είναι ένα πολύ σκληρό zone. Βλέπουμε ότι γενικότερα, λοιπόν,
το $2.928 στο BTC μας είχε δείξει και στο παρελθόν. Εδώ το έσπασε, φύγαμε για χαμηλότερες τιμές. Εδώ το έσπασε, είδαμε ανώτερες τιμές. Εδώ το έσπασε, είδαμε πάλι χαμηλότερες τιμές. Εδώ το έπιασε support, εδώ το έπιασε support. Εδώ το έπιασε support, εδώ το έπιασε support, εδώ το έπιασε support. Εδώ πάλι είδαμε ανώτερες τιμές. Άρα για μένα αυτό το σημείο είναι πάρα πολύ σημαντικό για το Ethereum. Δεν είμαστε πολύ μακριά. Εδώ πέρα για μένα αυτό το gap που υπάρχει, ένα 10% από εδώ που είμαστε και πάνω, είναι το πιο σημαντικό gap για να δούμε το BTC να κάνει skyrocket. Δηλαδή, αν καταφέρει και σπάσει αυτό και ξεπεράσει με ένα daily κερί, δηλαδή κλείσιμο daily κεριού πάνω από αυτό το zone, από αυτό το resistant, το BTC μπορεί να κάνει τρομερά πράσινα κεριά και να δούμε πλέον πολύ ανωδικές τιμές, που αυτό θα σπρώξει και όλη την αγορά των altcoins μαζί. Δεν υπάρχει λόγος να δούμε τώρα altcoins όσο το Ethereum βρίσκεται εδώ πέρα. Είπαμε BTC, πάμε ξανά άλλη μια ανακεφαλαίωση. BTC πάνω από τις 110.000, έχουμε zone πλέον να δούμε τις 120 με μια γρήγορη κίνηση ίσως στις 114. Κάτω από τις 106.000 μπορούμε να δούμε σίγουρα πάρα πολύ γρήγορα τις 100. Σε αυτά δύο τα zones, εδώ μπορούμε να ενεργοποιήσουμε ένα long, εδώ μπορούμε να ενεργοποιήσουμε ένα short. Ανάλογα πώς θα παίξει η αγορά. Τι πιστεύω εγώ και τι θα ήθελα να δω εγώ σαν Νίκος? Εγώ θα ήθελα να δω να κλείνει σήμερα η εβδομάδα, όχι σήμερα είναι Πέμπτη, να κλείνει αύριο η εβδομάδα, πάνω από τις 110.000. Αν το δούμε αυτό, θα δούμε και Ethereum να έχει σπάσει αυτό το δύσκολο zone που υπάρχει και πλέον να βλέπουμε ανωδικές τιμές και μέσα στο Σαββατοκύριακο και μέσα στη νέα εβδομάδα. Οπότε όλα τα υπόλοιπα altcoins απλά θα πάνε και θα ακολουθήσουν την ίδια πορεία που θα κάνει το Ethereum. Και ταυτόχρονα, είπαμε, όσο είμαστε κάτω από το 64% του BTC Dominance, μέχρι εδώ να το ακουμπήσουμε και μετά απόρριψη, αυτό θα ενεργοποιήσει ένα bearish move στο BTC Dominance και πάρα πολύ μεγάλη δυναμική στο Ethereum. Οπότε, ως επιτοπλίστων, που λέει και ο φίλος μου Αργύρης, είμαστε σε μια καλή φάση, είμαστε όμως σε ένα αναποφάσιστο BTC, παίζουν δύο σενάρια πολύ δυνατά. Εγώ θα ήθελα να δω το θετικό. Είμαι θετικός πάντα σαν άνθρωπος, όχι πάντα, έχει φορές που είμαι και πολύ αρκούδα, αλλά σε αυτή τη φάση είμαι πάρα πολύ θετικός και πιστεύω ότι το Ethereum θα καταφέρει να σπάσει αυτό εδώ πάνω και να δούμε πλέον τις ανώτερες τιμές, όπου πάνω από εδώ δεν είναι ότι θα δούμε απλά ένα κερί δύο δυνατά και λέμε wow, χαρήκαμε και πάμε όλοι ωραία. Εδώ θα σηματοδοτήσει ίσως και ένα mini alt season, δηλαδή να δούμε ένα δίμηνο, τρίμηνο φωτιά σε όλα τα altcoins και εννοείται και το BTC να ξεκινήσει να βλέπει για ανώτερες τιμές. Αυτό ήταν ένα γρήγορο market update, γιατί αύριο θα λείπω, οπότε όλο το σουκού θα λείπω, δεν θα μπορώ να βγάλω άλλο βίντεο. Ελπίζουμε αύριο η μέρα να κλείσει το εβδομαδιαίο κερί θετικό, πάνω από τις 110.000 στο BTC και πάνω από τις 2.932 το Ethereum. Και τότε, παιδιά, θα χαρώ πάρα πολύ να το γιορτάζουμε όλοι μαζί, γιατί πλέον θα δούμε, γιατί πλειοψηφία είμαστε σε altcoins, να δούμε το χαρτοφυλάκιό μας σιγά σιγά να πρασινίζει, να γίνεται break-even σε κάποιους και από εκεί και πέρα να βλέπουμε κάποια θετικά. Δεν θα πάω παραπέρα, αυτά δεδομένα έχουμε αυτή τη στιγμή, αυτά αναλύουμε. Οτιδήποτε καινούριο δούμε μέσα στη νέα εβδομάδα θα το ξανααναλύσουμε σε επόμενα market updates. Γι' αυτό μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe για να μην χάνετε κανένα market update που έρχεται από το κανάλι μας. Σας ευχαριστώ πολύ και τα λέμε σε ένα επόμενο market update. We're going to win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much. And I'll say, no, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more. We're going to win so much. I love you.